Fiare? Άντε πάνε ρε παπά, εμείς εδώ θα είμαστε. Να περάσει εκείνο εκεί πέρα. Αν πέσει ρε πλάνη και του πάρει και το εδώ. Εγώ θα πέσω μαλάκι, εγώ θα πέσω για σένα. Δεν σε πέσει. Εγώ θα πέσω. Δεν σε πέσει. Κάτσε τα παπούτσια σε πάμε ρε πλάνη. Δεν είναι τίποτα να κάτσε τα παπούτσια. Κάνω μου κάτσε μάτια τα παπούτσια. Πάμε να περάσουμε.